Βίντεο 4. Ενδιαφέροντα μέρη στη Φωκίδα. Ακολουθούν μερικά από τα πιο ενδιαφέροντα μέρη στη Φωκίδα. Αρχαιολογικοί χώροι. Δελφή, ένας από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους της Ελλάδας, γνωστός για το μαντίο του Απόλλωνα. Θόλος της Αθηνάς Προνέας, εντυπωσιακό και κυκλικό οικοδόμημα κοντά στους Δελφούς. Φυσικά τοπία, όρος Παρνασσός, ιδανικό για πεζοπορία και χιονοδρομία. Κορινθιακός κόλπος, προσφέρει όμορφες παραλίες και θέα. Παραδοσιακοί οικισμοί, γαλαξίδι, γραφική ναυτική πολιτεία με όμορφα αρχοντικά. Άμβισσα, ιστορική πόλη με τον περίφημο ελαιοδάσος. Άλλα αξιοθέατα, Κάστρο της Οριάς, Ελαιόδασος της Άμβισσας, ένα από τα παλιότερα καλλιεργημένα τοπία της Ελλάδος.